Σύμφωνα με δημοσιεύματα σε ρωσικά μέσα ενημέρωσης και με επίσημη ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας, η ρωσική περιφέρεια του Κούρσκ έχει πάρει φωτιά τις τελευταίες ώρες, καθώς ενώ και χθες είχαμε μεγάλες απώλειες στις τάξεις των Ουκρανών, άνω των 500 ανδρών και πολλών στρατιωτικών οχημάτων, όπως ανακοίνωσε το Ρωσικό Υπουργείο, σήμερα από τις 9 το πρωί οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις εξαπέλυσαν μεγάλη αντεπίθεση, με τις πληροφορίες να είναι συγκεκριμένες και να μιλούν ακόμα και για απώλειες αμάχων και να υπάρχουν αναφορές και για ουκρανικές επιτυχίες αλλά και για ρωσικές, που τουλάχιστον οι πρώτες δεν έχουν ακόμα επιβεβαιωθεί. Ξεκινώντας λοιπόν από την επίσημη ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας, αυτή λέει τα εξής: γύρω σε 9 ώρα Μόσχας, για να σταματήσει την προέλαση των ρωσικών στρατευμάτων προς την κατεύθυνση του Κούρσκ, ο εχθρός εξαπέλυσε αντεπίθεση με ομάδα επίθεσης αποτελούμενη από 2 άρματα μάχης, ένα όχημα εκαθάρισης ναρκών και 12 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης με στρατιωτικές δυνάμεις προς την κατεύθυνση της φάρμας Μπερτίν. Το πυροβολικό και αεροπορία της ομάδας δυνάμεων του Βορρά νίκησαν την ομάδα επίθεσης των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Καταστράφηκαν 2 άρματα μάχης, ένα όχημα εκαθάρισης ναρκών και 7 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης. Συνεχίζεται η επιχείρηση για την καταστροφή των σχηματισμών των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Ολοκληρώνει η ανακοίνωση που μιλάει για αυτό που λένε και τα ρωσικά μέσα ενημέρωσης, ότι δηλαδή η κύρια ουκρανική επίθεση, τουλάχιστον μέχρι στιγμής, διεξήχθη προς τον Μπερτίν. Τώρα, όσον αφορά τα ρωσικά μέσα, κάποια χαρακτηρίζουν την κίνηση αυτή των Ουκρανών ως απέλπιδα προσπάθεια, η οποία εκ πρώτης όψεως μοιάζει εντελώς αυτοκτονική. Μάλιστα λένε ότι η κατάσταση για τον εχθρό στην περιοχή είναι τόσο τραγική που ακόμη και ο δυτικός και ο ουκρανικός τύπος γράφει γι' αυτό. Στο θέμα όμως του πεδίου λένε πως υπήρξαν πληροφορίες και για επιθέσεις από τα χωριά Λεμπετίβκα και Λεωνίτοβε, ενώ καταλήγουν ότι η κίνηση αυτή αποσκοπεί στο να αναγκάσει ρωσικές δυνάμεις να μετακινηθούν από άλλα σημεία, όπως στη Μάλα Λόκνια, όπου και περικυκλώνουν τις εκεί ουκρανικές δυνάμεις. Άλλο ρωσικό μέσο γράφει πως οι διάφορες αναφορές περί επιτυχίας των ουκρανικών δυνάμεων οφείλονται στον πανικό που εξαπλώθηκε στον άμαχο πληθυσμό, ενώ δίνει περισσότερες λεπτομέρειες λέγοντας ότι 7 ουκρανικά τεθωρακισμένα οχήματα έφτασαν τελικά στις παρυφές του οικισμού Μπερτίν, με τη ρωσική αεροπορία να επιχειρεί συνεχώς, με τους Ουκρανούς να μετακινούν δυνάμεις από την περιοχή του Σούμι, τις οποίες και είχαν συγκεντρώσει, και δίνοντας τέλος ιδιαίτερη έμφαση στο ότι σε όλη τη γραμμή του μετώπου οι Ουκρανικές δυνάμεις διεξάγουν ευρύ ηλεκτρονικό πόλεμο, με αποτέλεσμα να υπάρχει πρόβλημα στη χρήση επιθετικών drones, με όσα χρησιμοποιούν οπτική ίνα να μην επηρεάζονται τόσο πολύ. Αυτό όμως είναι σαφές δείγμα ότι μιλάμε για μια καλοσχεδιασμένη ουκρανική επίθεση, για την οποία δεν γνωρίζουμε ακόμα πώς θα εξελιχθεί και τι άλλο έχουν στο μυαλό τους οι Ουκρανοί, είτε για το Κούρσκ είτε για κάποιο άλλο μέτωπο.